Φανταστείτε, λέει, να σας έδειχνα πάλι μαγειρική και να ήταν σπανακόριζο. Πολύ συχνά το τρώμε το σπανακόριζο σε αυτό το σπίτι, δεν νομίζετε? Ναι, σπανακόριζο again. Αλλά δεν δείχνω τη διαδικασία, το αποτέλεσμα μόνο. Τι λέει? Παλεύεις? Τα καταφέρνεις? Το καταφέρνεις? Ημιθανής? Βλογκάκι 19. Μπορεί να μην έχω βόλτες, αλλά σας έφτιαξα ωραία κατάσταση. Εδώ έφτιαξα ατμόσφαιρα, έφτιαξα background, όμορφο set, για να τα πούμε λίγο έτσι κουβεντιαστά, αλλά διασκεδαστικά. Οκ. Ημέρα 19, κάνουμε Q&A, λέμε και λίγο κουσκούς παραλυπόμενα ανακοινώσεις. Και προχωράμε αντίστροφη μέτρηση βήμα-βήμα, γιατί είπαμε ότι έχει λίγο κάτσει, έχει βγει λίγο η κόπωση, αλλά είπαμε θέλουμε να κερδίσουμε το στοίχημα, μέρα τη μέρα, μέρα τη μέρα. Αν κάτι συμβεί ξαφνικά και ξυπνήσετε μια μέρα και δεν έχει ανέβει βίντεο μέχρι το βράδυ, από το πρωί μέχρι το βράδυ δεν έχει βγει βίντεο, θα καταλάβετε ότι η Χριστίνα κουράστηκε. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, γιατί είμαι και λίγο αρρωστούλα. Είμαι και αρρωστούλα, κάτι άρπαξα, κάτι αυτό, ελαφριά όμως, αλλά ίσα ίσα για να μην μπορώ να πολύ μετακινηθώ. Για να δούμε για μένα Τετάρτη, για σας Πέμπτη. Για να δούμε τι θα μας ξημερώσει. Λοιπόν, ανακοινώσεις πρώτα και μετά Q&A. Οκ, πάμε. Κουνιέται λίγο. Κουνιέται και αυτό εδώ, το καημενουλί. Ναι, ψυχή μου. Τον είδατε στα πρώτα πλάνα, έτσι. Τέζα. Ήταν από την άρκωση ακόμα. Και οι πρώτες ώρες μετά την άρκωση είναι δύσκολες, γιατί το γατί είναι σε μια φάση που είναι μεθυσμένο. Πεινάει αλλά δεν έχει καλά αντανακλαστικά, πέφτει, παραπατάει, οπότε όλη μέρα πήγε στην νοσηλεία. Έπρεπε να το προστατεύουμε, να το έχουμε αγκαλίτσα, μέχρι να ξυπνήσει από την άρκωση. Αυτό είναι το μόνο δυσκολούτσικο κομμάτι της στήρωσης. Αλλά στηρώθηκε και ο Κόναν. Και έχουμε τώρα άλλα 3 ζωάκια στην αυλή που έρχονται και παρέρχονται, που θέλουν και αυτά στήρωση. Δουλεύουμε για να τα κουμπάμε, γιατί έτσι και γεννήσουνε, θα γίνουν άλλα τόσα και ο κλήρος πέφτει στο γενναίο, παιδιά. Οπότε πάντα ο κλήρος πέφτει στο γενναίο. Αυτό σαν μικρό ένθετο, από λίγο τον πόνο μου, τον καημό μου. Και πάμε τώρα σε 2 ανακοινωσούλες, οι οποίες ανακοινωσούλες μπορούν να γίνουν και grand ανακοινωσούλες, ποτέ δεν ξέρεις. Ανακοίνωση νούμερο 1, τα τουρμπάνια. Τα τουρμπάνια αυτά που τα πλέκω μόνη μου, είναι κορδέλες τουρμπάνια, έτσι, που με έχουν σώσει από το αχτένι στο μαλλί και από τον αγέρα που μου προκαλεί μικρανίες, και ξαφνικά το φοράω και εγώ είμαι πάντα χτενισμένη και πάντα περιποιημένη. Λοιπόν, επειδή τα ζητάει πολλούς κόσμος, πάρα πολλούς κόσμος σε όλα τα social και εδώ και στα social, λοιπόν, ναι, θα τα βγάλω στην αγορά. Λοιπόν, τώρα το θέμα είναι να καθίσω, κάπως λίγο να τελειώσουμε με τα vlog μας, που συνέχεια είμαι στο μοντάζ και στα πλάνα τα αεροπλάνα. Να καταλαγιάσει λίγο αυτή η χριστουγεννιάτικη αναμπομπούλα, ή και όχι. Μπορεί και με τις γιορτές εγώ να κάτσω να πλέξω και να βγάλω παραγωγή. Πού θα τα ανεβάσω? Στο Brim Streams. Το Brim Streams είναι το κατάστημα στο οποίο εργάζομαι. Είμαι υπάλληλος στο Brim Streams. Και μάλιστα τυχάνει, πώς έρχονται τα πράγματα και κουμπώνουνε, τυχάνει να είναι κατάστημα με αξεσουάρ μόδας. Δηλαδή,
καπέλα, κορδέλες, σκουφιά, γάντια, τέτοια πράγματα που έχουν να κάνουν εδώ. Ό,τι έχει να κάνει με τα αξεσουάρ της μόδας. Και συζητήσαμε με τους υπεύθυνους του καταστήματος, με τους ιδιοκτήτες και είπαμε ότι ναι, μπορεί να είναι και μια πάρα πολύ καλή ιδέα να τα διαθέσουμε στο κατάστημα και να είναι το κάτι της παραπάνω του καταστήματός μας. Αναμείνατε για εξελίξεις, να καθίσω να βγάλω παραγωγή και να τα διαθέσω. Λοιπόν, ανακοίνωση νούμερο 2 είναι ότι αυτές τις μέρες, από αύριο μεθαύριο, εντός των ημερών τέλος πάντων μέχρι τα Χριστούγεννα τώρα στα κοντά, θα ανέβει haul, Temu haul. Σας προετοιμάζω να το κάνουμε σε φτέ. Και μάλιστα δεν θα είναι τυχαίο Temu haul, θα είναι τύπου συνεργασία. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για μένα. Θα είναι τύπου συνεργασία. Αλλά έχω να σας πω ότι είμαι ήδη πάρα πολύ ευχαριστημένη και από τα προϊόντα. Μα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Και πολλές φορές με έχετε δει να φοράω ρούχα από Temu. Αλλά δεν έτυχε να σας τα δείξω και να σας τα ανακοινώσω. Με έχετε δει. Κάτι φορμίτσες που φοράω μαύρες έτσι περίεργες είναι από εκεί. Με έχουν βολέψει πάρα πολύ. Οπότε εγώ πριν έρθει η επικοινωνία είχα τολμήσει να πάρω πραγματάκια από εκεί, όπως και κάποια άλλα μικροδωράκια που μου είχαν έρθει και πέρυσι από την αγαπημένη μου φίλη που μου στέλνει τα μικρογκατζετάκια και είχα πάθει την πλάκα μου. Κάτι γκατζετάκια για γατούλες, κάτι αυτά. Οπότε αξίζει. Λοιπόν, οπότε σας ετοιμάζω ότι θα παιχτούν αυτά τα πραγματάκια. 6 θα παιχτούν, θα παίξουν. Δικαιολογήστε την κούραση. Πάμε ένα Q&A, πάμε μετά να κάνουμε και το τσαγάκι μας και μάνι έχουμε ολόκληρη εκπομπή. Κοίτα να δεις. Από τα ψέματα, Το μόνο που χρειάζομαι είναι να κάνω κι άλλη αναβάθμιση στο φωτισμό και στην εικόνα. Προσπαθώ. Είμαι One Woman Productions, μικρή παραγωγή, μικρό κανάλι, οπότε ο εξοπλισμός είναι ακόμα καλούτσικος. Είμαστε καλά? Προσπαθούμε. Λοιπόν, πάμε ερωτησούλες πρώτα από το Instagram και μετά από YouTube. Ξέρω ότι οι φίλοι που έχουν κάνει τις ερωτήσεις θα θέλανε να αναφέρω και το όνομά τους, γιατί έχουν ενεργά social, οπότε θα τους αναφέρω. Ο αγαπημένος Έσωνας, που είναι ποιητής. Λοιπόν, ρωτάει πώς σκοπεύεις να περάσεις τις γιορτές. Αυτή η ερώτηση έχει παίξει πάρα πολλές φορές, οπότε κάθε φορά που θα εμφανίζεται ξανά, απλά θα λέω ένα ευχαριστώ και ένα hello στην κοπέλα ή στο αγόρι που μου κάνει την ερώτηση. Πώς σκοπεύεις να περάσεις τις γιορτές? Μεγάλες οι γιορτές, είναι 12 ημέρες Χριστουγέννων και βάλε περίπου, οπότε το πλάνο έχει ως εξής. Για την γιορτή μου και τα ΣΕΑ και τα ΜΕΑ θα πάμε να φάμε έξω με τον κολλητούλη μας το Βαγγέλη, να περάσουμε ωραία έτσι παρεϊστικά, που έχουμε να το κάνουμε πάρα πολύ καιρό. Το έχετε καταλάβει και εσείς, γιατί συνήθως σας κάνω review από τα φαγητά που διαλέγουμε. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε την αγαπημένη μας εξόρμηση που αλλού, στα Fridays. Θέλουμε να δοκιμάσουμε το χριστουγεννιάτικα κοκτέιλ, όπως έχουν αναγγείλει στο μενού τους. Λοιπόν, έτσι θα βγει, βολτίτσα αυτά ιστορίες. Καλά, εννοείται πως εγώ θα σουρτουκέψω όσο μπορώ, γερή να είμαι, θα σουρτουκέψω. Και μετά τα Χριστούγεννα προς την Πρωτοχρονιά θα έχω αφίξεις. Θα έρθει η κουμπάρα μου με τις ανιψιές μου και φέτος είναι η δική μου σειρά. Πέρυσι ήμουν εγώ στη Χαλκίδα, φέτος θα ανέβει εκείνη από Χαλκίδα εδώ Θεσσαλονίκη. Και θα γίνει reunion κολλητών, θα κάνουμε reunion οι φιλενάδες. Δώσαμε ραντεβού, η παλιοπαρέα, για φέτος τα Χριστούγεννα να κάνουμε όλοι μαζί Πρωτοχρονιά. Γύρω-γύρω τις ημέρες τέλος πάντων, γύρω-τριγύρω, δεν ξέρω ακριβώς την παραμονή αυτό, αλλά τις ημέρες της Πρωτοχρονιάς θα τις περάσουμε παρεούλα. Λοιπόν, φτου, να πάει καλά. Αυτό, προχωράμε.
Αυτό πάλι με την οθόνη που κλειδώνει και πρέπει να την ξεκλειδώσεις. Εδώ επαναλαμβάνεται η ερώτηση από τη φίλη Άννα Μαρία. Γεια σου Άννα Μαρία. Λοιπόν, Χριστίνα μου, πού θα περάσετε τις γιορτές? Σας εύχομαι υγεία, αγάπη και ό,τι καλύτερο. Από την καρδιά μου και εσύ και όλοι και όλοι σας και όλοι μας να έχουμε πάνω απ' όλα υγεία και χαρά. Να είμαστε και μέσα μας χαρούμενοι για να μπορούμε να αντιλαμβανόμαστε τα ωραία που μας συμβαίνουν. Αυτό είναι, και να είμαστε καλά υγιείς σωματικά και η καρδιά μας να είναι ανοιχτή σαν περιβόλι, πάντα, και να μην κλείνει με τίποτα. Το λέω γιατί πολλές φορές εγώ έχω τις κλειστές μου και δεν μπορώ να χαρώ και να δω τις ομορφιές γύρω μου. Ψιλοζορίζομαι, γιατί έχω και τη δέπη και λίγο με πιάνει μια αγχώδη διαταραχή και ταλαιπωριέμαι και κάνω τον αγώνα μου για να ανοίξω πάλι σαν τριαντάφυλλο. Τα φιλιά μου, την αγάπη μου, μόλις απάντησα στην ερωτησούλα, οπότε νομίζω σε κάλυψα. Η Εφούλα από το Literalus, το podcast, το οποίο κυκλοφορεί σε όλα τα social, κυκλοφορεί σε Spotify, στο Spotify και στο YouTube, το podcast Literalus από την Εφη. Η Εφούλα που ζει στην Τουλούζη της Γαλλίας ρωτάει: πιστεύεις στον Άγιο Βασίλη, Χριστίνα μου αγαπημένη? Πιστεύω. Πιστεύω. Όχι με την έννοια του χοντρούλη αγαπημένου κοκκινοφορεμένου γενιοφόρου παπούλι που κάνει μπλουμ μέσα στις βουτιά, μέσα στις καπνοδόχους και αφήνει δώρα κάτω από τα δέντρα. Όχι με αυτή την έννοια, αλλά με την έννοια του Christmas Spirit. Υπάρχει το Christmas Spirit, αφήνει σε όλους μας δώρα. Σε μένα τουλάχιστον βιωματικά, που είμαι και παιδί των Χριστουγέννων και λόγω εορτής αλλά και λόγω έτσι συντονισμού, είναι η εποχή μου, πάντα τα Χριστούγεννα μου συνέβαιναν έως και εξωπραγματικά πράγματα. Θα θέλατε να σας τα απαριθμίσω καμιά φορά? Όλα τα υπέροχα πράγματα στη ζωή μου μου έχουν έρθει Χριστούγεννα έχουμε και επέτειο γνωριμίας και γάμου με τον Μαθαίο. Παραμονές Χριστουγέννων, κυριολεκτικά, πέρα από τη γιορτή μου, έχουμε και την επέτειό μας, επέτειο γνωριμίας και γάμου. Και επειδή είχαμε γνωριστεί ακριβώς, η πρώτη μας συνάντηση, το πρώτο μας ραντεβού έγινε προπαραμονές Χριστουγέννων, έπειτα, στα μετέπειτα, καθιερώσαμε όλες οι επισημοποιήσεις να είναι χριστουγεννιάτικες. Αραβώνας, γάμος πολιτικός, γάμος θρησκευτικός, όλα τα κάναμε Χριστούγεννα. Ναι, οπότε και βέβαια πιστεύω στον Άη Βασίλη. Και πάντα σημαίνουν όμορφα πράγματα τις ημέρες των Χριστουγέννων. Μου πάνε, τα Χριστούγεννα μου ταιριάζουν. Λοιπόν, πάμε στην Αγγελικούλα από το Vlog Channel Athens. Κάντε μια εγγραφούλα, και στην Εφη κάντε μια εγγραφούλα, Literalus. Κάντε μια εγγραφούλα και στην Αγγελικούλα από το Vlog Channel Athens. Θα τη βρείτε σε όλα τα social media και εδώ στο YouTube. Λοιπόν, θα έκανες meetup στην Αθήνα για τους sub σου, για τους συνδρομητές, τους followers στο YouTube? Θα έκανες meetup? Η Αγγελικούλα, θα έκανα meetup παντού. Αν γινόταν θα έκανα meetup παντού. Γιατί είμαι και κοινωνικό άτομο, μ' αρέσει να γνωρίζω ανθρώπους, ειδικά αν αυτοί οι άνθρωποι είναι ανοιχτόκαρδοι και έχουν έτσι ζεστή και ανοιχτή καρδιά σαν και εμένα, ανοιχτόμυαλοι κλπ. Μακάρι. Λοιπόν, ευχής έργων εγώ θα πω. Γιατί δεν είναι και εύκολο πράγμα να πας, να συντονιστείς, να. Για την ώρα, ας πούμε, το κανάλι είναι μικρό. Βλέποντας και κάνοντας, γιατί να υπολογίζουμε και τα έξοδα παράστασης που λένε, ναι, έχουμε και αυτά τα θέματα
στην καθημερινότητά μας. Λοιπόν, το πλάνο, ναι, με ευχής έργων, βέβαια θα το έκανα, με 1000. Να δούμε πώς θα γινόταν η οργάνωση, αν και άμα θες βρίσκεις ρε παιδί μου και φίλους και αυτά να το οργανώσουν, το βρίσκεις. Μακάρι, ναι, μακάρι. Σε πρώτη φάση θα πρέπει να γίνει ένα meetup στη Θεσσαλονίκη. Δεύτερη ερώτηση από την Αγγελικούλα, πώς ξεκίνησες στο YouTube? Το απάντησα αυτό το ερώτημα στο βλογκάκι των γενεθλίων, θα το απαντήσω ξανά εντάχει, να πω ότι έγινε τυχαία. Λοιπόν, είχα ένα κατάστημα στο Etsy. Το 2017 είχα ανοίξει ένα κατάστημα στο Etsy για να πουλάω πόστερ. Είμαι εικονογράφος, γραφίστρια εικονογράφος και πουλούσα πόστερ, αφισάκια με σχέδιά μου, με δικά μου σχέδια. Λοιπόν, και επειδή έβλεπα ότι όσοι ήταν εικονογράφοι και είχαν καταστήματα στο Etsy, είχαν και ένα κανάλι στο YouTube για να δειγματίζουν τη δουλειά τους, ξέρω εγώ έτσι, και λέω θα το κάνω κι εγώ, γιατί όχι. Το κανάλι ήταν στα αγγλικά, ζοριζόμουνα, αλλά κάποιες φίλες μου λένε επειγόντως κάνε ελληνικό κανάλι, σου πάει. Δηλαδή είναι κάτι που μπορείς να το υποστηρίξεις, κάντο, θα χαρούμε να σε δούμε, θα μας κάνεις πολύ καλή, θα μας κρατάς πολύ καλή παρέα. Και έτσι ξεκίνησε, από παρότρινση. Και λέω εντάξει μωρέ, ας το κάνω, γιατί όχι, why not. Και έτσι μπήκα στο χορό, πολύ στο ξεκάρφωτο, όπως τα ακούτε. Φιλιά στην Αλεξανδρούπολη, επόμενη ερώτηση από τη Γεωργία, από Αλεξανδρούπολη. Λοιπόν, αν είχες την ευκαιρία να ταξιδέψεις κάπου για Χριστούγεννα, πού θα επέλεγες? Οπουδήποτε, αν μπορούσα οπουδήποτε να πάω, Νέα Υόρκη θα ήθελα, ιδανικά, δηλαδή όνειρο ζωής, Χριστούγεννα στη Νέα Υόρκη, πω. Ναι, αν μπορούσα θα το έκανα, ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, ο Πυθαγόρας, επόμενη ερώτηση από τον Πυθαγόρα. Ο Πυθαγόρας Ελευθεριάδης, που είναι συγγραφέας και έχει και το κανάλι Πυθαγόριο Θεώρημα. Έλα, θα έρθεις. Από το Πυθαγόριο Θεώρημα, κάντε μια εγγραφή στον Πυθαγόρα. Λοιπόν, ποια ήταν τα αγαπημένα σου Χριστούγεννα? Έλα εδώ, μπράβο αστεράκι μου. Μέχρι στιγμής τα αγαπημένα μου Χριστούγεννα, είναι αρκετά, δόξα τω Θεώ, είναι αρκετά, και όλα τα αγαπημένα μου Χριστούγεννα, δόξα τω Θεώ, είναι τα Χριστούγεννα της ενήλικης μου ζωής, που θα πει ότι η ζωή μου γίνεται καλύτερη όσο μεγαλώνω, και αυτό είναι μεγάλη ευτυχία. Αντί να γυρνάς πίσω και να λες τότε που περάσαν εκείνα, είναι ευλογία τα καλύτερα να έρχονται στη ζωή σου από εδώ και πέρα, που λένε. Οπότε, θα ξεκινήσω με τα Χριστούγεννα που γνωριστήκαμε με τον Ματθαίο, και ήταν μία περίοδος που είχαμε περάσει πάρα πολύ ωραία, γιατί ήταν και λίγο πριν σκάσει η κρίση, οπότε υπήρχε μία αλφα άνεση. Λοιπόν, πολύ ωραία εκείνα τα Χριστούγεννα. Έχουν περάσει κάμποσα χρόνια από τότε. Επόμενα όμορφα Χριστούγεννα. Καλά, από τότε όλα τα Χριστούγεννα μας ήταν όμορφα, αλλά ευτυχώς ήρθανε μετά και άλλα ωραία, τα Χριστούγεννα που κάναμε το γάμο μας, γιατί παντρευτήκαμε μέσα στα Χριστούγεννα. Βέβαια, έχουμε διπλή επέτειο και γνωριμίας και γάμου. Λοιπόν, οπότε τα Χριστούγεννα που παντρευτήκαμε το Αγίου Στεφάνου, 27 Δεκεμβρίου. Λοιπόν, περιπετειώδης ο γάμος. Έχω κάνει μία αναφορά σε ένα λαϊβάκι, αλλά μπορεί να το κάνω ξέχωρα και σε βίντεο για να σας πω και αναλυτικά πράγματα με καλή εικόνα και να γελάσουμε, γιατί ήταν ο πιο αστείος γάμος του κόσμου. Δηλαδή, ο πιο αστείος γάμος του κόσμου. Δεν έχω, δηλαδή, δεν έχω τι να σας λέω. Λοιπόν, ναι, η χρονιά του γάμου, και ας πω και πέρυσι που κατέβηκα Χαλκίδα. Βέβαια ήταν ένα τσικ πριν τη σημαία, δηλαδή ήταν
καλή ώρα 10-12 Δεκεμβρίου κάπου εκεί, αλλά λογαριάζονται Χριστούγεννα και αυτά. Γιατί πήγα για να κάνω Χριστούγεννα, πριν κάνω Χριστούγεννα με την οικογένειά μου. Λοιπόν, τα περσινά ήταν θεϊκά που πήγα στη Χαλκίδα, ονειρεμένα του ονείρου και θέλω να πιστεύω και τα φετινά θα είναι ανεπανάληπτα γιατί θα ξαναδώ όλες μου τις φίλες, παιδιά. Σχεδόν όλες μου τις φίλες θα κάνουμε reunion και θα με πάρουν τα ζουμιά. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση από την Πάτη που είχε γενέθλια 16 Δεκεμβρίου, χρόνια πολλά στην Πάτη, πάμε όλοι μια εγγραφή, Πάτη Πάτμος, η Πατρίτσια, η Πάτη από το κανάλι Πάτη Πάτμος, να κάνουμε ένα support και στην Πάτη, να κάνουμε μια εγγραφή και λέει λοιπόν η αγαπημένη μου Πάτη, κουραμπιές ή μελομακάρονα, και αυτή είναι η αγαπημένη μου ερώτηση και την κάνω πάσα και σε εσάς. Κουραμπιέδες ή μελομακάρονα, αγαπημένοι μου φίλοι? Κουραμπιέδες δαγκωτό. Μπορώ να καταστραφώ με κουραμπιέδες. Έχω φάει ξύλο για κουραμπιέδες, το ξέρετε. Έχω φάει πολύ ξύλο για τους κουραμπιέδες. Γιατί, λοιπόν, η καβάλα έχει συγκλονιστικούς κουραμπιέδες. Ας πούμε, φημίζεται για τους κουραμπιέδες της. Καβάλα ίσον κουραμπιέδες. Οκ. Πώς λέμε χαλβάς φαρσάλων, κουραμπιέδες από την Καβάλα. Και ο πατέρας μου ήταν εμπορικός αντιπρόσωπος, λοιπόν, και μου έφερνε, όποτε πήγαινε Καβάλα, έφερνε κουραμπιέδες στο σπίτι. Και εγώ δεν κρατιόμουν το 5χρονο, η 5χρονη Χριστίνα δεν κρατιόταν. Και επειδή έτρωγα χωρίς πιατάκι και τρέχα έπεφταν οι άχνες στο χαλί, έχω φάει πολύ ξύλο για αυτό το πράγμα. Όχι από τον μπαμπά. Ποιος άλλος μένει? Εντάξει, μαμά, συγγνώμη που το λέω, αλλά είναι μια αλήθεια. Τι να κάνω. Είναι ένα γεγονός που το τονίζω, γιατί παρόλο που συνέβη αυτό το πράγμα, παραμένουν οι κουραμπιέδες το αγαπημένο μου γλυκό, από τα αγαπημένα μου γλυκά. Δηλαδή, τους έχω στα top μαζί με τα τσουρέκια, έχω τους κουραμπιέδες. Και μετά έχω μπορώ να τρώω μόνο κουραμπιέδες. Μπορώ να καταστραφώ από τους κουραμπιέδες. Δηλαδή, δεν τους αποφεύγω, γιατί δεν μπορώ να σταματήσω. Ενώ το μελομακάρονο, επειδή δεν με ενθουσιάζει σαν γλυκό, γιατί είναι λίγο σιροπιαστό, λίγο αυτό, έχει αυτά τα αρώματα που δεν μου αρέσουν εμένα, αυτά τα αγάρι, φαλοκανελό, τέτοια, μόνο σε τσάι μου αρέσουν. Σε κάτι φαγόσιμο δεν μου πολύ αρέσουν. Ναι, έχω αυτή την πετριά, αυτή την ιδιοτροπία. Οκ. Δεν ξέρω γιατί, δεν μπορώ να το ερμηνεύσω. Μπορώ να φάω ένα μελομακάρονο και να είμαι ok, ρε παιδί μου, και να πω, τι ωραίο, δηλαδή να το ευχαριστηθώ και να έχω αυτή την εγκράτεια, να πω, μου είναι ok, δηλαδή είναι safe γλυκό και διατροφολόγοι το προτείνουν. Δηλαδή φάει πρωινό ένα μελομακάρονο. Λοιπόν, ο κουραμπιές είναι επικίνδυνο γλυκό, ειδικά για μένα. Έχω θέμα, έχω πρόβλημα, γι' αυτό και τους αποφεύγω. Λοιπόν, η αγαπημένη μου Δεσποινούλα από το Instagram, πού θα γίνει η αλλαγή του χρόνου? Λοιπόν, Θεσσαλονίκη θα γίνει σίγουρα. Είπαμε, θα έχουμε εκείνες τις μέρες θα είναι το reunion των φιλινάδων και δεν ξέρω, εκείνη η μέρα λογικά, επειδή θα έχουμε και τις ανιψιές, μάλλον θα τις κάνουμε στο σπίτι, μάλλον, για να μην αλλάξουν χρόνο μόνες με τον παππού. Μάλλον, αλλά θα είμαστε παρεούλα. Αυτό, μάλλον σε μένα θα γίνει η αλλαγή. Τώρα αν μετά βάλουμε τις μικρές για ύπνο και πεταχτούμε κάπου για κάνα ποτό, για το καλό, κάπου εδώ κοντά, μπορεί να το κάνουμε και έτσι να θυμηθούμε τα ξέφρενα, τα νιάτα μας που δεν βάζαμε πισινούλι κάτω. Άρε, εποχές ωραίες. Λοιπόν, εδώ έχω μια ερωτησούλα από Ιρλανδία. Λοιπόν, ένας αγαπημένος φίλος από Ιρλανδία, ο Γκλεν, hi Glenn, ρωτάει τι θα έχουμε για δείπνο την ημέρα των Χριστουγέννων. Λοιπόν, παιδιά, όπως είπαμε, μάλλον κλείσαμε τραπέζι για Fridays. Μάλλον, είπαμε,
είπαμε ρε παιδί μου να κάνουμε έξω φέτος Χριστούγεννα και όχι στο σπίτι. Γιατί έτσι, γιατί βολεύουν και τα ωράρια και του φίλου μας του Βαγγέλη, για να κάνουμε Χριστούγεννα μαζί με το φίλο μας του Βαγγέλη. Λοιπόν, οπότε θα κλείσουμε τραπέζι λογικά και θα δοκιμάσουμε κάτι special. Θα δούμε. Ό,τι αποφασίζουν, πάντως φάμε έξω. Έχουμε τίποτα άλλο? Λοιπόν, Μαριλένα από το Candy Speaking, το κανάλι της καρδιάς μας, Candy Speaking, το πιο γουρλίδικο κορίτσι του διαδικτύου, που μου έχει χαρίσει, μου έχει κάνει τα καλύτερα προξενιά φιλενάδων. Έτσι είναι οι διαδικτυακές γνωριμίες, οι διαδικτυακές φιλίες που οδηγούν και σε διαζώσεις φιλίες. Η μεροληπτή υπέρ μου και με ρωτάει γιατί είσαι τόσο φανταστικό τυπάκι. Γιατί ταιριάξαμε, θα σου πω εγώ, γιατί αν δεν ταιριάζαμε δεν θα συμπεθεριάζαμε. Ταιριάζουν τα χνότα μας, μοιάζουμε πολύ, πάρα πολύ, είμαστε και οι δύο του φάσματος. Είμαστε σε αυτό το φάσμα, το ευρύ φάσμα της αγχώδους διαταραχής, παύλα αυτισμού, παύλα δέπη, παύλα δεν συμμαζεύεται, όλα αυτά την ομπρέλα την ωραία. Λοιπόν, ανήκουμε σε αυτό το φάσμα το ωραίο, ταιριάζουν τα χνότα μας και γι' αυτό νιώθεις ότι είμαι ένα φανταστικό τυπάκι, που καμιά φορά είμαι και τελείως φανταστικό, γιατί είμαι και πολύ κούκου, δηλαδή χάνομαι. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση από την Ευρυδική, αγαπημένη φίλη του καναλιού. Λοιπόν, ποια χώρα, κάνω μετάφραση, είναι στα αγγλικά, ποια χώρα είναι η πιο δημοφιλής για τις διακοπές του Χριστουγέννων? Λοιπόν, προφανώς που θα ήθελα να είμαι. Ξαναλέω ότι σε ένα ενδεχόμενο που μπορούν να παίξουν όλα μου τα τρελά όνειρα, θα μου άρεσε πάρα πολύ να κάνω Χριστούγεννα στη Νέα Υόρκη. Ιδανικά για να ζεις το χολιγουδιανό το όνειρο, ρε παιδί μου. Αυτό. Σε ένα πιο χειροπιαστό όνειρο, μια χαρά και κάπου στην Ευρώπη, εδώ γύρω τριγύρω και Βαλκάνια, δεν με χαλάει καθόλου να σας πω. Ταξιδάκι να είναι. Και μέχρι τα Τρίκαλα που λέει ο λόγος, τέλεια είναι και τα Τρίκαλα, και Τρίκαλα θα πήγαινα. Κάπου ρε παιδί μου βολτίτσα. Δεν με χαλάει, καλά είμαι, Χαλκίδα που πήγα πέρασα τέλεια, είμαι καλόβολο άτομο, πολύ βολικό άτομο. Χαίρομαι εγώ και βόλτα που κάνω χαίρομαι, κάπου ωραία να είναι. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση από τη Βάσο. Στόχοι και όνειρα για τη νέα χρονιά. Απαραίτητος να βγάλω το δίπλωμα οδήγησης. Παιδιά, fingers crossed, να μου το ευχηθείτε να πάει καλά και να το πάρω. Γίνεται? Λοιπόν, πρέπει να βάλω τα δυνατά μου, να είμαι γενναία, θαραλέα, να ξεπεράσω το άγχος μου, να κάνω την έναρξη και να πάω να πάρω το δίπλωμά μου και να γίνω μια σοφερίνα. Και πού ξέρεις βρε αδερφέ, μπορεί να είμαι πολύ καλή σοφερίνα, φαντάζεστε. Μπορεί να έχω ένα κρυφό ταλέντο που δεν το έχω ανακαλύψει ακόμα και να είναι το ταλέντο στην οδήγηση. Φαντάζεστε, ποτέ δεν ξέρεις. Και λέει η Χριστίνα έγινε ταξιτζού, ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να είναι το γραφτό μου. Πολλά ταλέντα, κάνω και κουποράκια, πολλά ταλέντα που λέτε στη ζωή μου τα ανακάλυψα τυχαία, επειδή τυχαία τα ανακάλυψα, που δεν τα υπολόγιζα και τα ανακάλυψα τυχαία. Είναι μια αλήθεια αυτό. Πάμε λοιπόν στις ερωτήσεις του YouTube. Λοιπόν, η αγαπημένη Ελένη από Βέρεια να κάνουν τα κάρβουνα. Αν πάτε ποτέ Βέρεια, να πάτε να αγοράσετε και κάρβουνα. Ένα είναι το κατάστημα με τα κάρβουνα. Αν πάω ποτέ εκδρομή στη Βέρεια, που ευχής έργο να τα καταφέρω, θα πάω από εκεί. Λοιπόν, μου λέει πού θα περάσουμε τις γιορτές. Πώς θα τα περάσουμε στις γιορτές. Με φίλους, γύρω και τριγύρω, θα κοπροσκυλιάσουμε λίγο, θα πιούμε τα Christmas καφεδάκια μας, θα φάμε έξω, θα το ψιλογλεντήσουμε έτσι όμορφα και ωραία. Γεροί να είμαστε. Μετά, έχουμε άλλη ερώτηση? Ναι. Λοιπόν, έχω την πιο ωραία ερώτηση. Πάμε τώρα στην ερώτηση
από την Βιβί, από το Knit Happens GR. Knit Happens GR. Το αγαπημένο πλεκτοκάναλό μας, και ακολουθεί και το αγαπημένο πλεκτοκάναλο στα καπάκια και της Φωτεινούλας, Back to Handmade, αλλά και της Ρίας Σωτηρίας, το Ria Knits. Φιλιά πολλά στις αγαπημένες μου πλέκτριες. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση η Βιβί ρωτάει, τι δώρο ζήτησες από τον Άι Βασίλη? Τι δώρο ζήτησες από τον Άι Βασίλη? Λοιπόν, πολύ προσωπικό, αλλά μπορώ να το πω. Ανάμεσα σε όλα αυτά τα περίεργα που ζητάω από τον Άι Βασίλη, δηλαδή από το υπερπέραν τέλος πάντων. Άι Βασίλης, ένας εκπρόσωπος του υπερπέραν, έτσι. Ένας εκπρόσωπος των ουρανών. Λοιπόν, και τι ζητάω? Ζητάω σε κάθε μου ευχή και προσευχή, ζητάω πάνω απ' όλα χρόνο. Ζητάω χρόνο. Χρόνο. Να είναι οι μέρες μου μεγάλες, να είναι τα έτη μου μεγάλα. Χρόνο. Να έχω χρόνο στη ζωή μου, να κάνω όλα αυτά που λαχταρώ. Χρόνο. Γιατί έχω χάσει πολύ χρόνο από τη ζωή μου, από πράγματα που δεν ήταν στο χέρι μου, που δεν ήταν δική μου ευθύνη. Από καταστροφές, από κακουχίες, από δυστοπίες, από δύσκολα πράγματα. Λοιπόν, επειδή έχω χάσει πολύ χρόνο από τη ζωή μου, από διάφορα έτσι στενάχωρα πράγματα που δεν είναι της παρούσης, αλλά μιλάω για πάρα πολύ χρόνο. Πάρα πολύ χρόνο. Επειδή έχω χάσει πάρα πολύ λοιπόν πολύτιμο χρόνο από τη ζωή μου και έχω μείνει πίσω σε πολλούς από τους στόχους που έχω για τη ζωή μου, θέλω να έχω χρόνο και καλοτυχία για να μπορέσω να τα υλοποιήσω. Με τις δικές μου δυνάμεις, δεν θέλω ρουσφέτια, αλλά να έχω χρόνο, τουλάχιστον να έχω χρόνο. Χρόνο και δύναμη. Αυτό, χρόνο και δύναμη. Ξανά μια επόμενη ερώτηση από την αγαπημένη ταξιδιάρα φίλη του καναλιού, το Travel Girl της καρδιάς μας. Λοιπόν, έχεις κάποιον στόχο που θα ήθελες να σε βοηθήσει ο Άγιος Βασίλης να τον πραγματοποιήσεις μέσα στο 2025? Όπως είπα και στα υπόλοιπα κουρτσούδια, λοιπόν, για το έτος όμως, το τρέχον έτος του 25, λοιπόν, έχω ένα στόχος, είναι το δίπλωμα οδήγησης οπωσδήποτε, και έχω και ένα δεύτερο στόχο, να βγει το δεύτερο μου βιβλίο, αλλά σε τυπωμένη μορφή, σε έκδοση βιβλίου, σε φυσικό αντικείμενο, σε εκτυπωμένο βιβλίο και όχι ψηφιακό. Είμαι συγγραφέας, για τους φίλους που δεν το ξέρετε. Κυκλοφορεί το βιβλίο μου Οκτώβρης από εκδόσεις R-Books. Σε άλλη φάση που θα είμαστε πιο relax θα ξαναμιλήσω για αυτό. Λοιπόν, αλλά είναι σε ψηφιακή μορφή. Και έχω ένα συμβόλαιο με τον εκδότη μου που με δεσμεύει να μην βγάλω κάποιο άλλο βιβλίο σε κάποιον άλλον εκδότη. Μου το απαγορεύει, γιατί είχαμε μια ρήτρα χρόνου, μια ρήτρα πενταετίας. Δύσκολο πράγμα. Και το Σεπτέμβρη τώρα του 25 κλείνει η πενταετία, λύνεται το συμβόλαιο, οπότε εγώ θα είμαι ελεύθερη να κυκλοφορήσω το επόμενό μου βιβλίο όπου θέλω, εγώ να υπάρχει και ενδιαφέρον βέβαια. Λοιπόν, οπότε ευχής έργων το επόμενο βιβλίο να είναι τυπωμένο. Αυτή είναι η ευχή, να είναι τυπωμένο και αν γίνεται να κυκλοφορεί και ψηφιακά και εκτυπωμένο για όλους, ναι, όπως βολεύει το καθένας δηλαδή, για αυτό. Λοιπόν, αυτός είναι ο επόμενος στόχος που θέλω, το δεύτερο βιβλίο, να βγει το δεύτερο βιβλίο και να είναι εκτυπωμένο. Αυτό εντός του 25 αν γίνεται. Ή τουλάχιστον να γίνει η αρχή. Κουνιέται, μην κουνιέσαι. Εγώ φταίω. Αυτά παιδιά. Βγήκε μεγάλο.
το βίντεο, πάμε να κάνουμε τσαχάκι και Playmobil αύριο, στο αυριανό. Δεν χάλασε και ο κόσμος. Οκ. Φιλιά. Σας χαράζω. Θα ανοίξουμε το τσαχάκι. Hehehe